Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Τη διανομή του κοινωνικού μερίσματος και για φέτος ανακοίνωσε από το βήμα της Βουλής ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας. Στόχος της κυβέρνησης είναι ως την ερχόμενη Τρίτη να έχει ανοίξει η εφαρμογή για τους πολίτες και στις 14 με 15 Δεκεμβρίου να ξεκινήσει η εκταμείευση στους δικαιούχους. Στα 710 εκατομμύρια ευρώ θα ανέλθει το έκτακτο κοινωνικό μέρισμα που θα διανεμηθεί μέχρι το τέλος του χρόνου. Στην ανακοίνωση προχώρησαν σήμερα στην Βουλή τόσο ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας, όσο και ο Υπουργός Οικονομικών Ευθύνης Τσακαλώτος. Επλέον ανακοινώθηκε πως το ποσό που θα πιστωθεί στους τραπεζικούς λογαριασμούς των δικαιούχων θα είναι ακατάσχετο. Τα εισοδηματικά και περιουσιακά κριτήρια θα καθοριστούν με νέα υπουργική απόφαση. Παρ' όλα αυτά, η εκτίμηση είναι πως τα κριτήρια θα είναι τα ίδια σε σχέση με πέρυσι. Έτσι λοιπόν, σήμερα καταθέτουμε την τροπολογία, τη διάταξη, όπως ακριβώς πέρυσι τέτοιο καιρό. Από την υπεραπόδοση της οικονομίας και την υπερκάλυψη των στόχων και φέτος έχουμε τη δυνατότητα και δίνουμε αντίστοιχο με το περσινό ποσό. Αρχικά προβλέπεται το ποσό των 710 εκατομμυρίων ευρώ, που βεβαίως ανάλογα με τις προσαρμογές μπορεί να υπάρξει και κάποια αύξηση όπως και πέρυσι υπήρξε. Είναι αλήθεια ότι τα τελευταία χρόνια δώσαμε μέρισμα, είχαμε υπεραπόδοση. Έχουμε εξηγήσει τους λόγους γιατί είχαμε υπεραπόδοση. Διαφωνούμε για τους λόγους. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να το ξαναπούμε. Ποτέ δεν είχαμε εμείς στόχο να έχουμε υπεραπόδοση και δίναμε το μέρισμα. Όπως και φέτος θα δώσουμε ένα μέρισμα περίπου 710 εκατομμύρια στα ίδια πρότυπα που ήταν πέρυσι. Τώρα, σχετικά με το χρονοδιάγραμμα της κατανομής του μερίσματος, από την κυβέρνηση υποστηρίζεται πως την Δευτέρα ή το αργότερο την Τρίτη θα υπογραφεί η υπουργική απόφαση και το μέρισμα αναμένεται να δοθεί το διάστημα από 14 έως 15 Δεκεμβρίου. Ερχόμαστε τώρα στον χώρο της αυτοδιοίκησης. Έχω μαζί μου την Κατερίνα Μαρκοπούλου που έχει συγκεντρώσει σημαντικότερες ειδήσεις. Κατερίνα, από την επόμενη συνεδρίαση του κορυφαίου συνδικαλιστικού οργάνου των Δημάρχων της ΚΕΔΕ. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Πρέπει να πούμε ότι το επόμενο χρονικό διάστημα θα έχουμε πάρα πολλές ειδήσεις από το χώρο της αυτοδιοίκησης, πόσο μάλλον όταν πλησιάζουμε στις εκλογές. Ναι. Πρέπει να πούμε λοιπόν ότι το συνέδριο της ΚΕΔΕ είναι το ετήσιο συνέδριο, το τελευταίο αυτής της αυτοδιοικητικής περίοδου. Η αλήθεια είναι ότι πέρασαν γρήγορα 4,5 χρόνια και πάμε τώρα στην τελική ευθεία εν ώψη και των εκλογών. Πέρασαν γρήγορα, αν και είχαμε παράταση της θητείας αυτών των δημάρχων, έτσι. Έτσι ακριβώς, είχαμε παράταση, κάτι που νομοθετήθηκε μέσα από τον Κλεισθένη 1, πενταετία. Πενταετής η θητεία τους. Πρέπει να πούμε ότι στις επόμενες εκλογές όσοι θα ψηφιστούν, δήμαρχοι, περιφερειάρχες, θα έχουν τετραετή θητεία, όπως γινόταν και παλιότερα. Με εξαίρεση την προηγούμενη θητεία που ήταν 3,5 χρόνια. Είχαμε αυτό το μεταβατικό στάδιο 5 χρόνια και πάμε κανονικά στη θητεία των αιρετών που θα είναι τετραετής. Τετραετής, ναι. Πάμε τώρα στο συνέδριο. Θα πραγματοποιηθεί από τις 3 έως τις 5 Δεκεμβρίου στην Αθήνα, σε δύο στάδια. 3 θα ξεκινήσει το συνέδριο στο Μέγαρο Μουσικής και θα συνεχίσει 2 μέρες αργότερα στο ξενοδοχείο Κάραβελ. Mm-hmm. Θα είναι και όλοι αυτοδιοικητικοί. Είναι το τελευταίο ετήσιο συνέδριο. Θα υποθούν πάρα πολλά. Τα σημαντικότερα, Κλεισθένης 1 και πώς θα πάνε οι αιρετοί στις αυτοδιοικητικές εκλογές του Μαΐου, η συνταγματική αναθεώρηση και βέβαια τα οικονομικά των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης. Ένα θέμα που πρέπει να πούμε ότι είναι κυρίαρχο σε όλα τα συνέδρια τα τελευταία 20 χρόνια, πόσο θυμάμαι εγώ, Βαγγέλη. Βεβαίως, βεβαίως. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το ετήσιο τακτικό συνέδριο της ΚΕΔΕ. Δημοσιοποιήθηκε απλά το σχέδιο του προγράμματος. Τις επόμενες ημέρες θα αναλύσουμε και θα πούμε τι ακριβώς θα υποθεί, τι θα συζητηθεί σε αυτό το συνέδριο. Με τη βοήθεια βεβαίως και των εκπροσώπων της περιοχής μας που θα δώσουν το παρόν ως δήμαρχοι και εκλεγμένοι. Έτσι ακριβώς. Γι' αυτό το λόγο θα πραγματοποιηθεί και η συνεδρίαση της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Δυτικής Μακεδονίας την Παρασκευή, 12 ώρα το μεσημέρι, στο Δημαρχείο Πρεσπών. Που έχει η έδρα βρίσκεται στο Λεμό, στην τοπική κοινότητα Λεμό. Εκεί λοιπόν θα συνεδριάσουν για να αποφασίσουν τι θα πούνε στο ετήσιο συνέδριο της ΚΕΔΕ.
ο τόπος της διεξαγωγής αυτής της συνεδρίασης. Η ΠΕΔ συνήθως συνεδριάζει στην Κοζάνη. Επιλογή αυτή τη φορά να γίνει συνεδρίαση σε άλλη περιοχή, έτσι. Ναι, έχει πάρα πολλές ερμηνείες. Την τελική ερμηνεία όμως, γιατί το αποφάσισαν, θα μας το πει ο πρόεδρος της ΠΕΔ, ο Γιάννης Βοσκόπουλος, όπως επίσης και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Όλα αυτά θα τα πούνε την Παρασκευή. Αλλά επειδή μιλάμε από κέντρωση στην πράξη, ήρθε ο καιρός να κάνουν και μία συνεδρίαση σε άλλη περιοχή, κάτι που θα έπρεπε να γίνει πολύ νωρίτερα, κάτι που το κάνουν. Το κάνουν στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Το έχουμε δει στην περιφέρεια. Πολλά περιφερειακά συμβούλια πραγματοποιήθηκαν εκτός της έδρας. Έχουμε δει ελάχιστες φορές από δήμους και όσες φορές έγινε, βγήκε ουσιαστικός διάλογος στους τόπους όπου είχε γίνει. Στην περιφέρεια όμως έχει γίνει αρκετές φορές. Ναι, και συμμετέχουν περισσότεροι πολίτες. Έχουν τη δυνατότητα και να τοποθετηθούν και να ακούσουν. Κάτι που δεν είναι εφικτό στις κανονικές συνεδρίες του Περιφερειακού Συμβουλίου. Πιθανά λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων των πολιτών. Δεν βολεύει η μετακίνηση. Υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα. Γι' αυτό το καλύτερο είναι να συνεδριάζει εκτός έδρας σε όλους τους δήμους της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Βεβαίως. Κάτι που έγινε από το νυν Περιφερειακό Συμβούλιο και θεωρώ, κατά την άποψή μου, με μεγάλη επιτυχία, κάτι που ενίσχυσαν και οι πολίτες, γιατί τον τελευταίο λόγο τον έχουν οι πολίτες. Σαφώς. Θέλω να πω ότι σε αυτό το συνέδριο της ΚΕΔΕ, το τελευταίο της αυτοδιοικητικής περίοδου, την μερίδα του λέοντος τις τοποθετήσεις έχει ο πρόεδρος, ο Γιώργος Πατούλης, και μάλιστα σχολιάστηκε πάρα πολύ αυτή η παρουσία του που θα έχει στο συνέδριο, από φίλους και αντιπάλους βέβαια αυτοδιοικητικούς, γιατί να μιλήσει τόσες πολλές φορές, έτσι να δίνουμε και κάποιες... Είναι προγραμματισμένο να μιλήσει περισσότερο από μία φορά. Έξι φορές. Όχι να χαιρετήσει και να καλωσορίσει και να κάνει και το κλείσιμο με τα συμπεράσματα του ετήσιου συνεδρίου και να χαιρετήσει και όλους τους συναδέλφους του, μιας και μιλάμε για το ετήσιο τακτικό συνέδριο, 6 φορές. Είναι γεγονός ότι βρισκόμαστε προεκλογική περίοδο. Όσο πιο πολύ μιλάμε, τόσο καλύτερα. Για τους αυτοδιοικητικούς το σχόλιο. Να δούμε λίγο και κάτι άλλο, Βαγγέλη, που το συζητούσαμε και πριν. Ξεκίνησε ένας άτυπος προεκλογικός αγώνας μέσω του Facebook και των προσωπικών λογαριασμών των υποψηφίων δημάρχων. Βέβαια, να πούμε ότι τη μερίδα του λέοντος την έχει ο Δήμος Κοζάνης και οι υποψήφοι δήμαρχοι. Μπήκαν δυνατά στο προεκλογικό παιχνίδι χρησιμοποιώντας το Facebook. Χθες είχαμε έτσι μία αντιπαράθεση πάντα λεκτική μεταξύ του υποψηφίου δημάρχου Κυριάκου Μιχαηλίδη και του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου Αντώνη Κύρινα, με αφορμή την φιλοξενία προσφυγόπουλων στην ΕΑΝΗ. Και σήμερα την σκυτάλη πήραν ο Δήμαρχος Κοζάνης Λευτέρης Ιωαννίδης και ο υποψήφιος Δήμαρχος Βαγγέλης Μανδράκος, νυν Αντιπεριφερειάρχης Γρεβενών. Το θέμα μας και το θέμα τους είναι οι χορηγίες, η χορηγή των χριστουγεννιάτικων εκδηλώσεων του Δήμου Κοζάνης. Υπήρξε μια αντιπαράθεση. Να πούμε ότι αφορμή ήταν η γνωστοποίηση, η δημοσιοποίηση της αφίσας για τις φετινές εκδηλώσεις, όπου έγινε γνωστή και η χορηγή του Δήμου Πάρα Κοζάνης. Πάρα πολύ σωστά. Κάτι που επεσήμανε ο κύριος Σημανδράκος, για να απαντήσει ο Δήμαρχος με τη φράση «Καλά Χριστούγεννα». Ωστόσο, αύριο αναμένεται η ανακοίνωση του επίσημου προγράμματος των εκδηλώσεων. Τι ακριβώς θα περιλαμβάνει το φετινό χριστουγεννιάτικο, φετινή χριστουγεννιάτικη συνάντηση, και πιθανά να απαντήσει ο Δήμαρχος και για τους χορηγούς, ή θα το κάνει επίσημα στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ναι, και νομίζω ότι θα είχε ενδιαφέρον να ακούσουμε από τον κύριο Σημανδράκο μια μεγαλύτερη ανάλυση του τι εννοούσε με αυτό το σχόλιο στον κύριο Ιωαννίδη και την απάντηση του Δημάρχου, βεβαίως, σαφώς. Πάρα πολύ ωραία, γι' αυτό είμαστε εδώ. Θα δίνουμε όλες τις τοποθετήσεις και όλα τα σχόλια. Είμαστε εδώ για να τα σχολιάσουμε. Είτε επίσημα, είτε στο διαδίκτυο. Έτσι ακριβώς. Ευχαριστώ θερμά για την ενημέρωση. Καλή συνέχεια, Βαγγέλη. Σε εξέλιξη τώρα είναι η 24ωρη απεργία της ΓΕΣΕ. Κινητοποίηση συνδικάτων πραγματοποιήθηκαν σήμερα σε όλη την χώρα. Στην Κοζάνη επίκειται η πλατή της πόλης. Σαν κοινωνία από τις μνημονιακές περικοπές.
Κινητοποίηση στην κεντρική πλατεία της Κοζάνης πραγματοποιήθηκε το πρωί της Τετάρτης 28 Νοεμβρίου στο πλαίσιο της 24ωρης πανελλαδικής απεργίας της ΓΕΣΕ. Η Γενική Συνομοσπονδία Εργατών Ελλάδος κατέβηκε για μια ακόμη φορά στους δρόμους με κύρια αιτήματα τον ενιαίο κατώτατο μισθό στα 751, συλλογικές συμβάσεις εργασίας, εργασία για όλους, καθολική κοινωνική πρόνοια, κατάργηση φοροεπιδρομής, ακατάσχετη πρώτη κατοικία. Σήμερα περισσότερο από κάθε άλλη φορά θα πρέπει να αντιδράσουμε για τις βάρβαρες πολιτικές λιτότητες που εφαρμόζει η κυβέρνηση, κατεβάζοντας προς ψήφιση στη Βουλή έναν προϋπολογισμό του 2019, ο οποίος προϋπολογισμός αυτός μόνο φτώχεια και εξαθλίωση φέρνει. Εμείς σε αυτές τις πολιτικές θα είμαστε απέναντι, σε αυτές θα πρέπει να αντιδράσουμε και ο αγώνας μας είναι μονόδρομος και συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Αυτές οι πολιτικές που εφαρμόζει σήμερα η κυβέρνηση, τους στέλνουμε το μήνυμα από εδώ, από την κεντρική πλατεία της Κοζάνης, ότι δεν θα περάσουν αυτές οι πολιτικές. Είμαστε πάλι στους δρόμους. Τα προβλήματα είναι σοβαρά, παρόλο που όλοι χαίρονται ότι καταργήθηκαν τα μνημόνια, όμως οι αντεργατικοί νόμοι δεν έχουν καταργηθεί. Δεν έχει καταργηθεί η πράξη 12 του Υπουργικού Συμβουλίου, η πράξη 6 του Υπουργικού Συμβουλίου του 2012, που κατήργησε τις συλλογικές συμβάσεις, που κατήργησε την κλαδική συλλογική σύμβαση εργασίας, τις κλαδικές συλλογικές συμβάσεις, τις επιχειρησιακές, αλλά και την εθνική γενική συλλογική σύμβαση εργασίας που έκανε τον υποκατώτατο μισθό. Αυτά δεν έχουν καταργηθεί. Κατά συνέπεια, αγωνιζόμαστε και διαδηλώνουμε ενάντια σε όλα τα αντεργατικά μέτρα που παίρνονται στη χώρα μας, συνεχίζουν δηλαδή, υποτίθεται μετά τα μνημόνια, λοιπόν, και δεν έχει καταργηθεί τίποτα από όλα αυτά. Άρα, εμείς ζητάμε επαναφορά. Το βασικό προαπαιτούμενο για να επανέλθει η αγορά εργασίας σε μια ομαλότητα, την επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Και βέβαια να σταματήσουν οι περικοπές σε όλα τα επίπεδα, είτε στους μισθούς είτε στις εντάξεις, για να μπορέσει να πάρει και μπροστά η οικονομία. Εμείς συνεχίζουμε να είμαστε οι ρομαντικοί. Από ό,τι φαίνεται, θα παραμένουμε λοιπόν ρομαντικοί στη διεκδίκηση των δικαίων αιτημάτων των εργαζόμενων. Συμμετέχουμε λοιπόν σήμερα στην απεργία της ΓΕΣΕΕ, μιας ΓΕΣΕΕ που πολλοί προσπαθούν τελευταία χρόνια να την γκρεμίσουν, αλλά να ξέρουν ότι δεν θα το πετύχουν. Ο λαός αρχίζει και καταλαβαίνει, οι εργαζόμενοι βλέπουν ότι υπάρχει όντως μια προσπάθεια να ανακάμψει. Είμαστε εδώ λοιπόν να διεκδικήσουμε αυτά τα οποία οι κυβερνήσεις διαχρονικά και δει η τελευταία, η οποία υποτίθεται ότι αυτοπροσδιορίζεται ως αριστερή, έχει καταστρέψει τα πάντα. Είμαστε εδώ λοιπόν να τους πούμε ότι δεν θα περάσουν οι αντιλαϊκές πολιτικές τους και εμείς θα κάνουμε τον αγώνα μας. Στους δρόμους της Κοζάνης βρίσκονται σήμερα η ΓΕΣΕΑ, ΔΕΔΗ και ΠΑΜΕ στο πλαίσιο της 24ωρης πανελλαδικής απεργίας, την ίδια ώρα που είναι σε εξέλιξη η συζήτηση στη Βουλή για τον προϋπολογισμό του 2019. Με ξεχωριστή κινητοποίηση, οι δυνάμεις του ΠΑΜΕ συγκεντρώθηκαν στον κεντρικό πεζόδρομο της πόλης, διεκδικώντας αυξήσεις στους μισθούς, στις συντάξεις και στις κοινωνικές παροχές. Ενισχύουμε τους αγώνες των παιδιών μας, συστρατευόμαστε μαζί τους. Τα προβλήματα είναι κοινά, τα αιτήματα είναι κοινά, οι αγώνες κοινοί, όλοι μαζί δίνουμε τις μάχες. Όλοι μαζί συγκρουόμαστε με τις εχθρικές δυνάμεις του κεφαλαίου της εργοδοσίας των κυβερνήσεών τους. Συνάδελφοι, είναι μεγάλη πρόκληση η συνεχιζόμενη κοροϊδία της κυβέρνησης προς εμάς τους απόμαχους της δουλειάς για την υποκοπή των συντάξεων και το τέλος των μνημονίων. Έφεραν σε σύνολο 21 μειώσεις της συντάξης. Πρόσθεσαν και άλλες πάνω στις προηγούμενες. Πετσόκοψαν την κατώτερη σύνταξη από τα 486 στα 384 ευρώ. Μετέτρεψαν σε φιλοδέρμα τις επικουρικές. Έκοψαν το ΕΚΑΣ. Μείωσαν και άλλο με τον νέο τρόπο υπολογισμού του Κατρούγκαλου με αναπλήρωση του 40% από το 70% και τόσα άλλα. Η σημερινή απεργία πάρθηκε κάτω από την πίεση των ταξικών σωματείων, εργατικών κέντρων και ομοσπονδιών που συσπυρώνονται στο ΠΑΜΕ. Ήταν μία προσπάθεια για να είναι πανελλαδική πανεργατική απεργία, όμως η τακτική των εργοδοτικών κυβερνητικών συνδικαλιστών κατάφερε να κάνει δύο απεργίες στις 14 η ΑΔΔ και σήμερα η ΓΕΣΕΕ. Όμως παρά το γεγονός ότι προκήρυξαν την απεργία για σήμερα, ταυτόχρονα την έχουν υπονομεύσει, γιατί οι απεργίες δεν γίνονται με δελτία τύπου, φέιγ, βολάνι ή ό,τι άλλο, αλλά στους χώρους δουλειάς μέσα στους εργαζόμενους. Είναι μια απεργία που για μας, για τις ταξικές δυνάμεις του ΠΑΜΕ, έχει στο στόχαστρο τη συνολική κυβερνητική πολιτική,
η οποία με αφορμή τον προϋπολογισμό ξετυλίγονται όλα τα αντεργατικά αντιλαϊκά μέτρα που είχαν πάρθει μέχρι τώρα, αλλά και όσα θα πάρθουν το επόμενο διάστημα, τα οποία είναι προγραμματισμένα. Σήμερα οι εργαζόμενοι έχουν έναν μόνο δρόμο, να βάλουν μπροστά τις δικές τους ανάγκες και να παλέψουν απέναντι σε αυτή την αντιλαϊκή πολιτική. Θα μείνουμε στο θέμα και θα περάσουμε στις απεργιακές κινητοποιήσεις που πραγματοποιήθηκαν στην Τολομαΐδα. Ήσυχα, ήσυχα μια πρά, και ένα αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα. Δύο απεργιακές συγκεντρώσεις πραγματοποιήθηκαν σήμερα στην Πτολεμαΐδα με αφορμή την 24η Πανελλαδική Απεργία που προκήρυξε και σε την πρώτη συγκέντρωση διοργάνωσε το Εργατικό Κέντρο Πτολεμαΐδας. Απαντάμε όλοι μαζί για ακόμα μια φορά αγωνιστικά. Το Εργατικό Κέντρο Πτολεμαΐδας είναι σήμερα εδώ, είναι στην πλατεία. Διεκδικούμε 751 ευρώ, ενιαίο κατώτατο μισθό, τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Εργασία για όλους, την καθολική κοινωνική πρόνοια, την κατάργηση της φοροεπιδρομής. Οι εποχές όχι δύσκολες, πάρα πολύ δύσκολες, ο κόσμος έχει μεγάλη ενέργεια, έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα, ειδικά ο κλάδος μας, τους χειριστές, αγκουμαχεί γιατί δεν πάει καλά, από το κακό στο χειρότερο. Πιστεύω να βελτιωθεί από καινούργια χρονιά και πέρα, να μην πάμε ακόμα χειρότερα. Χρειάζεται γρήγορη κινητοποίηση. Δυστυχώς ο κόσμος είναι στον καναπέ, μόνο φωνάζουν στα καφενεία και λένε ότι να τι θα γίνει και τι θα κάνει. Δεν βγαίνει στους δρόμους, αυτό το βλέπουμε και σήμερα εδώ, ακόμα και από τους δικούς μας, τους συνδικαλιστές, λυπάμαι γι' αυτό. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ στην απεργία της ΓΕΣΕ. Δυστυχώς ο κόσμος δεν συμμετέχει, είναι επαναπαυμένος στο καναπέ. Έπρεπε να ήμασταν όλοι εδώ, όλοι στους δρόμους. Η καιρή είναι πολύ δύσκολη. Δυστυχώς οι κυβερνήσεις αλλάζουν, αλλά οι πολιτικές εξακολουθούν να είναι οι ίδιες. Στην υγεία των κορόιδων οι πλούσιοι γίνονται πλησιότεροι. Σήμερα είναι επιτακτική ανάγκη όσο ποτέ άλλοτε να βγούμε όλους στους δρόμους και να πούμε συλλογικές συμβάσεις για όλους. Τέλος στη φοροεπιδρομή. Καλύτερα ασφαλιστικά. Αλλά δυστυχώς ο κόσμος δεν συμμετέχει. Δική του συγκέντρωση πραγματοποίησε το ΠΑΜΕ. Εκτός από τη συγκέντρωση διαμαρτυρίας, τα μέλη του ΠΑΜΕ πραγματοποίησαν και πορεία σε κεντρικούς δρόμους της πόλης. Μέρα γενικής απεργίας σήμερα, ωστόσο είναι μια απεργία που δεν ήταν εύκολη υπόθεση να πάρθει απόφαση. Μπήκανε πάρα πολλά εμπόδια, όπου τα τελευταία χρόνια το συνηθίζει η πλειοψηφία της ΓΕΣΕ να το κάνει. Συγκεκριμένα αλλάζουν τις ημερομηνίες και μπήκαν εμπόδια. Παρ' όλα αυτά, όλη η εργατική τάξη της χώρας σήμερα απεργεί και διεκδικεί κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Ένα από αυτά που διεκδικεί έχει να κάνει με το αφορολόγητο, που με το καινούργιο προϋπολογισμό που κατατέθηκε στη Βουλή είναι για μία ακόμα φορά τα φόπλακα για τους εργαζόμενους και τα φτωχά λαϊκά στρώματα που θα χάσουν από ένα μισθό οι εργαζόμενοι και αντίστοιχα μία σύνταξη οι συνταξιούχοι. Τώρα κάλεσμα για μαζική συμμετοχή στο συλλαλητήριο της Θεσσαλονίκης που θα γίνει αυτή την Κυριακή στέλνουν εκπρόσωποι του αναπηρικού κινήματος. Επιπλέον αναφορά έγινε στους Δήμους της Δυτικής Μακεδονίας που έχουν κάνει ακόμα βήματα για την λύση του προβλήματος προσβασιμότητας των περιοχών αυτών. Παναπηρικό συλλαλητήριο θα τοποθετηθεί Κυριακή 2 Δεκεμβρίου στη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα, από Κοζάνη και Πτολεμαΐδα το πρωί της ίδιας ημέρας θα ξεκινήσουν δύο λεωφορεία ώστε να μεταφέρουν κόσμο στον χώρο της συγκέντρωσης. Πέραν από τις διεκδικήσεις που αφορούν την πολιτεία, η αναπηρία είναι ζήτημα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Είναι ζήτημα που αφορά και όλη την κοινωνία. Γιατί ποτέ οι πολιτικές δεν επιβάλλονται και δεν εφαρμόζονται αν δεν γίνουν κτήμα όλης της κοινωνίας. Συνεπώς, διεκδικούμε και το σεβασμό και να γίνουμε ορατοί από όλο το κοινωνικό σύνολο. Εγώ θα κάνω ένα κάλεσμα σε όλο τον κόσμο της Δυτικής Μακεδονίας να είναι μαζί μας. Την Κυριακή 2 Δεκέμβρη, η ώρα 11, στην πλατεία Αριστοτέλους. Πρέπει να είστε όλοι εκεί, όχι μόνο τα άτομα με αναπηρία, οι οικογένειές τους, αυτοί που δουλεύουν στις δομές αναπηρίας, όλος ο κόσμος. Δεν μπορεί να μιλάμε το 2018 για τα αυτονόητα.
επιτέλους άτομα με αναπηρία να βγουν έξω, να βγουν στο κοινωνικό περίγυρο. Εν τω μεταξύ, τα σωματεία ατόμων με αναπηρία υποστηρίζουν πως παραμένουν τα προβλήματα στην προσπλασιμότητα και προσβασιμότητα δημοσίων χώρων σε πολλούς δήμους. Δεν διστάζουν μάλιστα να αξιολογήσουν κάθε δήμο ξεχωριστά. Με κάποιους είμαστε ευχαριστημένοι, με κάποιους άλλους όχι. Αν θέλετε να ονοματίσουμε, να ονοματίσουμε. Δεν έχουμε πρόβλημα. Στο Δήμο Κοζάνης πρόσφατα έχει γίνει μία μελέτη και έχουν γίνει έργα για την αποκατάσταση κάποιων οδών που αντιμετώπιζαν πρόβλημα προσβασιμότητας. Η αλήθεια είναι ότι έχει γίνει. Το σχέδιο βιώσιμης αστικής κινητικότητας συμπεριλαμβάνει δράσεις και πολιτικές προς την προσβασιμότητα των ατόμων με αναπηρία. Οι άλλοι δήμοι είναι πάρα πολύ πίσω. Υπάρχουν δελτίωσεις. Στην Κοζάνη υπάρχει μεγάλη δελτίωση. Αλλά εγώ δεν μπορώ να χρονέψω ένα πράγμα. Δεν μπορεί να γίνει πλατεία 5 εκατομμυρίων και να μην είναι προσβάσιμες άτομα με αναπηρία. Υποσχέθηκαν ότι θα τη διορθώσουν. Περιμένω. Εγώ πρέπει να δώσω συγχαρητήρια στις τεχνικές υπηρεσίες της Κοζάνης. Γιατί όταν βγήκε το έργο για κάποιες οδούς να διορθωθούν, ήταν άμεσα και τάχιστα. Σε ένα χρόνο έκαναν δημόσιο έργο και πολύ μεγάλο για μας. Και η Κοζάνη θέλει πολλές βελτιώσεις. Σχετικά με το ΣΒΑΚ. Δώσαμε προτάσεις, ήμασταν από τον πρώτο φορέα που πάρθηκε η άποψή μας. Και εμείς συμφωνούμε με το ΣΒΑΚ. Και δεν είμαστε εδώ. Θέλουμε δημόσιες συγκοινωνίες. Υπάρχουν όχι. Δεν είναι μόνο οι αιρετοί. Έτσι έχουν κάνει ελάχιστα. Η κυβέρνηση αυτή, η σημερινή, να μην λέμε και να μην αδικούμε καταστάσεις. Έχει κάνει πολλά πράγματα για τα άτομα με αναπηρία. Αλλά θέλει να κάνει ακόμα περισσότερα. Και το κακό είναι ότι δεν μας ρωτάνε εμάς. Παίρνουν κάποιους συμβούλους που τους πληρώνουν αδρά. Εδώ είναι. Το αναπηρικό κίνημα εδώ της περιοχής και ειδικά της περιφερειακής ενότητας Κοζάνης είναι από τα πιο δυνατά της Ελλάδος. Παίζουμε και σε τοπικό επίπεδο και σε πανελλαδικό. Και σε ευρωπαϊκό και σε παγκόσμιο. Υπάρχουν στέλεχοι. Δεν μπορεί σήμερα να νοείται να μην έχουν σύμβουλο οι δημάρχοι άτομο με αναπηρία. Πάμε να αλλάξουμε τώρα τελείως θέμα. Στις Βρυξέλλες βρίσκονται οι Σοκράτης Μουτίδης και Μανώλης Τσατσανίδης, οι οποίοι συνομίλησαν και σήμερα με ευρωβουλευτές όλων των κομμάτων για τα θέματα της πολιτικής επικαιρότητας. Θα περάσουμε να δούμε την ανταπόκριση που μας έστειλαν. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από τις Βρυξέλλες. Είναι η τρίτη μέρα της δημοσιογραφικής μας αποστολής εδώ στο Ευρωκοινοβούλιο, η τρίτη και τελευταία μέρα της αποστολής, και μαζί με τον Παναγιώτη Τσαρτσιανίδη θα σας μεταδώσουμε σήμερα τα αποτελέσματα και της τελευταίας μέρας που θα έχετε την ευκαιρία να δείτε σε λίγο κάποια αποσπάσματα. Τελευταία μέρα που και αυτή, συνεντεύξεις από στελέχη, ευρωβουλευτές, Έλληνες που από όλο το πολιτικό φάσμα. Ο κύριος Σωτήρης Αργιανόπουλος από το Κομμουνιστικό Κόμμα σήμερα θα είναι ένας από τους καλεσμένους μας. Είναι ένας καλεσμένος μας, η κυρία Καϊλή. Ο κύριος Κύρκος από το Ποτάμι. Ο κύριος Κύρκος από το Ποτάμι. Και ο κύριος Κουντής από την Λαϊκή Ενότητα. Και ο κύριος Κουντής από τη Λαϊκή Ενότητα. Με αυτές τις τέσσερις, συν άλλες έξι, επτά ίσως και περισσότερες, είπαμε ότι κρύβουμε μερικά πράγματα. Ναι. Συνεντεύξεις. Αρκετά παραγωγικό θα έλεγα αυτή τη φορά το. Παραγωγική δράση μας. Θα επιστρέψουμε στην Ελλάδα. Φεύγουμε σήμερα το απόγευμα, σε λίγη ώρα δηλαδή. Εσείς φυσικά θα δείτε μαγνητοσκοπημένα αποσπάσματα, ενδεικτικά. Σήμερα θα παρακολουθήσετε τα αποσπάσματα από τις συνεντεύξεις με τον κύριο Παπαδημούλη, με την κυρία Βόζενμπεργκ, ναι, και με τον κύριο Κούλογλου. Μέσα από τα στούντιος του Ευρωκοινοβουλίου. Όλα αυτά βέβαια που σας είπαμε, έχουμε περίπου την ίδια θεματολογία, μιας και όπως καταλαβαίνετε η θεματολογία με τους ευρωβουλευτές είναι σχετικά συγκεκριμένη και με διεθνή θέματα και με ευρωπαϊκά θέματα αλλά και με εθνικά θέματα δικά. Και όπως είπαμε, ακόμη και όταν θέλουμε να πάει αλλού η συζήτηση, χωρίς να χρειαστεί πολύς χρόνος, επιστρέφουμε σε αυτά που είναι τα πολύ γνωστά, αυτά που απασχολούν το τελευταίο διάστημα τη χώρα μας και μάλλον και το επόμενο διάστημα. Ακριβώς. Από ό,τι φαίνεται και από ό,τι θα ακούσετε, θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε
και στις σημερινές συνεντεύξεις αλλά και σε ολόκληρες συνεντεύξεις που θα μεταδοθούν τις επόμενες μέρες μέσα από το Kozani TV Online, την τηλεόραση του Flash και του Kozani TV, θα έχετε την ευκαιρία να διαπιστώσετε πως οι ευρωβουλευτές μιλούν για την Ευρώπη με μια ανησυχία για το μέλλον της. Δεν θέλουν να εφησυχάζονται, αυτό καλούν και τον κόσμο να κάνει, να μην εφησυχάζεται. Το κύριο όμως μήνυμα που στέλνουν είναι ότι πρέπει να υπάρχει μια καθολική συμμετοχή στις ευρωεκλογές, οι οποίες θα γίνουν τον Μάιο μαζί με τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Και για να είμαστε δίκαιοι, με εξαίρεση τον κύριο Σωτήρη Ζαριανόπουλο. Σωστά. Ο οποίος έχει τις δικές του θέσεις. Την γνωρίζουμε. Κινείται με σταθερότητα πάνω σε αυτή την κατεύθυνση του Κομμουνιστικού Κόμμα. Μιλάει για την Ευρωπαϊκή Ένωση όπως πάντοτε μιλούσε. Θα έχει ενδιαφέρον να δείτε όλες τις συνεντεύξεις, θα τις δείτε και μόνες τους, την καθεμία ξεχωριστά, αλλά και όλες μαζί σε μια σειρά από εκπομπές Kozani TV Online. Σας ευχαριστούμε πολύ που αυτές τις μέρες ήσασταν κοντά μας. Να πάρετε μια γεύση από την αποστολή μας με τις συνεντεύξεις που ακολουθούν και σας καληνυχτίζουμε. Καλό βράδυ. Επειδή από τότε που βρεθήκαμε τον Ιανουάριο, σχεδόν ένα χρόνο μετά, πραγματικά οι εξελίξεις είναι ραγδαίες. Είχαμε μιλήσει και λίγο για την ΔΕΗ. Οι εξελίξεις εκεί λένε ότι πουλούνται δύο λιγνητικές μονάδες, της Μεγαλόπολης και της Φλόρινας. Βέβαια δεν είδαμε ακόμα ενδιαφέρον μεγάλο, τουλάχιστον δεν γνωρίζουμε. Τι ξέρετε γι' αυτό και πού θα οδηγηθεί αυτή η διαδικασία, αν τυχόν δεν βρεθεί Περιμένω τις εξελίξεις, κύριε Τσαρτσανίδη. Δεν μ' αρέσει να μιλώ για πράγματα που δεν τα χειρίζομαι. Εγώ θυμάμαι από την προηγούμενη μας συνέντευξη πού σταθήκαμε και πού στάθηκα εγώ κυρίως. Και πιστεύω ότι οι εξελίξεις με δικαίωσαν. Σας είπα ότι τα πράγματα πηγαίνουν καλύτερα. Σας είπα ότι θα βγούμε από τα μνημόνια. Σας είπα ότι θα προσπαθήσουμε και το καταφέραμε να μην περικοπούν οι συντάξεις. Σας είπα ότι η οικονομία θα αρχίσει να βελτιώνεται. Και σας είπα ότι όσοι προβλέπουν ή ζητούν κάθε μέρα εκλογές θα πέσουν έξω. Ήδη ο Διεθνής Τύπος γράφει ότι σε λίγες εβδομάδες ο Τσίπρας κλείνει 4 χρόνια στο τιμόνι της Πρωθυπουργίας της χώρας. Και έχουμε ήδη αρχίσει να παράγουμε περισσότερες θετικές ειδήσεις παρά αρνητικές. Ο πρώτος μεταμνημονιακός προϋπολογισμός όχι μόνο δεν κόβει συντάξεις, αλλά δίνει και αυξήσεις και δίνει και στοχευμένες κοινωνικές παροχές. Είμαστε σε μια περίοδο ότι η οποία, ίσως και λόγω αυτών των δεδομένων που μόλις είπατε, του προσφυγικού και άλλων, έχουμε μία άνοδο του εθνικισμού, υπάρχει μία άνοδο του ρατσισμού στην Ευρώπη και στη χώρα μας ακόμη. Είδαμε με θετική έκπληξη κατά τη δική μας τοποθέτηση γενικότερα σαν εκπομπή ότι ασχοληθήκατε με αυτό. Έχετε γράψει και ένα άρθρο που μιλάει για την άνοδο του εθνικισμού και των ακραίων στη Γυραιά Ήπορο. Δύο-τρία κιόλας άρθρα. Πέστε μας λίγο είναι για αυτό. Είναι πάνω σε αυτό που λέγαμε και πριν για το αν βλέπετε ήταν καλό ή κακό για την Ευρώπη. Και πώς βλέπετε σήμερα δεξιά κόμματα παραδοσιακά μέτριο επαφή να συνεργάζονται με πιο ακραία κόμματα για να συγκυβερνήσουν. Αν κάνουμε μια ακτινογραφία των εκλογικών αναμετρήσεων, των εθνικών εκλογών των κρατών μελών της περασμένης χρονιάς, θα δούμε ότι από τις 27 πλέον χώρες, μια και το Ηνωμένο Βασίλειο φεύγει, στις 25 έχουν πλέον έκφραση τα ακροδεξιά ξενοφοβικά κόμματα μέσα στα εθνικά κοινοβούλια και σε περίπου 9 χώρες συμμετέχουν σε κυβερνήσεις συνεργασίας. Αυτό είναι και η πρόκληση της επόμενης μέρας. Μόνο ένα μέγεθος να σκεφτείτε τη Λεπένα, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, η οποία μετά 12-15 χρόνια διπλασίασε το ποσοστό του πατέρα της. Ο Βίλτερς, ας πούμε, στην Ολλανδία είναι ένα ισχυρό μέγεθος. Για να μην αναφερθούμε στην Ιταλία, που είναι άντε πόρτα στο πρόβλημα της οικονομίας, παρά το γεγονός ότι είδαμε μια αναδίπλωση. Να δούμε ποια θα είναι η επόμενη μέρα. Υπήρχε πολύ σταθερή, έτσι, πολύ σκληρή στάση του Σαλβίνη και του Μάιο, αλλά τώρα βάζουν νερό στο κρασί τους. Σε κάθε περίπτωση είναι το στοίχημα της επόμενης μέρας. Και είναι το κακό, θα έλεγα, που αυτή η τετραετία έδειξε για τη στάση της Ευρώπης ως προς το όραμα που ήθελε να υπηρετεί εδώ και χρόνια. Θέλω λίγο να μου πείτε λίγο πώς βλέπετε πως θα καταλήξει ουσιαστικά η συμφωνία των Πρεσπών. Καταρχήν, η συμφωνία των Πρεσπών εδώ στην Ευρώπη έχει την πλήρη υποστήριξη όλου του δημοκρατικού φάσματος, όχι μόνο της αριστεράς ή των σοσιαλιστών ή του κέντρου, αλλά και της ιδρυτικής παράταξης του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, το οποίο ανήκει η Νέα Δημοκρατία.
Εγώ μίλησα τις προάλλες, ας πούμε, για αυτό το θέμα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και με χειροκρότησαν όλες οι πτέρυγες. Υπέρ της συμφωνίας εννοείται. Και η Νέα Δημοκρατία, όχι όμως. Όχι η Νέα Δημοκρατία, αλλά η. Το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Εμείς είχαμε για μια έκπληξη γι' αυτό. Όχι, όχι. Τουλάχιστον επισήμως. Αν επισήμως θα μπορούσε, αλλά επισήμως όχι. Με την έννοια θα μπορούσε, με την έννοια ότι αυτή τη στιγμή ότι στην πραγματικότητα και η Νέα Δημοκρατία ξέρει ότι αυτή είναι η καλύτερη συμφωνία που θα μπορούσε να υπάρξει. Τώρα, πώς θα προχωρήσει αυτή η συμφωνία, περιμένουμε πρώτα να κλείσει η διαδικασία των συνταγματικών αλλαγών στην πρώην Γιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας και από εκεί και μετά θα έρθει για ψήφιση στο ελληνικό κοινοβούλιο. Και θα γίνει συμφωνία. Και, τι πράγμα? Βλέπετε ότι θα καταλήξει εσείς. Καλά δηλαδή. Για την ελληνική περίπτωση. Α, στην πλευρά. Ναι. Πιστεύω ότι θα υπερψηφιστεί από την Ελληνική Βουλή. Επιστρέφουμε στην τοπική επικαιρότητα και συνεχίζουμε με τη σημερινή ενημερωτική συνάντηση που έγινε στην Κοζάνη για τη νέα προγραμματική περίοδο 2021-2027. Αναφορά έγινε στις προτεραιότητες για έργα στη Δυτική Μακεδονία. Ενημερωτική συνάντηση για την προετοιμασία της πρότασης της περιφέρειας για την ορίμανση των έργων της νέας προγραμματικής περίοδου 2021-2027 πραγματοποιήθηκε το πρωί της Τετάρτης 28 Νοεμβρίου στην αίθουσα συνεδριάσεων του Περιφερειακού Συμβουλίου στο κτίριο της Αντιπεριφέρειας Κοζάνης. Στο πλαίσιο της συνάντησης έγινε η παρουσίαση των γενικών κατευθύνσεων της νέας προγραμματικής περιόδου 2021-2027, η παρουσίαση της πρόσκλησης για την προετοιμασία και ορίμανση των έργων για τη νέα προγραμματική περίοδο, αλλά και η συζήτηση και η ανταλλαγή απόψεων για τη διαμόρφωση της πρότασης. Σήμερα πράγματι είμαστε σε μια ευχάριστη θέση και για πρώτη φορά συμβαίνει αυτό, ότι προγραμματίζουμε για τη νέα προγραμματική περίοδο, την έκτη προγραμματική περίοδο 2021-2027, τη χρηματοδότηση μελετών έργων. Σύμφωνα με το έγγραφο που μας έστειλε το Υπουργείο Οικονομίας και Ανάπτυξης, το Υπουργείο μέσω του Εθνικού Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων θα χρηματοδοτήσει μελέτες έργων για τη νέα προγραμματική περίοδο. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε σήμερα αυτή την σύσκεψη εργασίας με όλους τους φορείς της περιφέρειας, ξεκινώντας βεβαίως και από όλους τους δήμους και από όλους τους φορείς, πανεπιστήμια, συλλόγους, έτσι ώστε να έχουμε μέχρι τις 15 Δεκεμβρίου καταλήξει ιεραρχώντας τα νέα έργα της προγραμματικής, τα οποία οι μελέτες θα χρηματοδοτηθούν από το Υπουργείο Οικονομίας και Ανάπτυξης και, όπως είπα, από το Εθνικό Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων, που για πρώτη φορά γίνεται. Οι επιλέξιμες δράσεις κυρίως είναι ο πολιτισμός και ο τουρισμός και ο οικοτουρισμός, είναι οι υποδομές και υποδομές μεταφορών και περιβάλλοντος, επίσης είναι στον τομέα της ενέργειας. Έχουμε να κάνουμε επίσης δράσεις όπως είναι υποδομών, όπως είπα προηγουμένως, για αντιπλημμυρικά έργα και βεβαίως ένα μεγάλο μέρος των μελετών που έχει να κάνει και, όπως είπα προηγουμένως, για πολιτιστικές, τουριστικές δράσεις της περιφέρειάς μας. Πιστεύουμε ότι με τη συνεργασία όλων των φορέων να καταρτήσουμε ένα, για πρώτη φορά πρέπει να γίνει αυτό, προγραμματισμένα ένα σχέδιο το οποίο να αφορά όλη την περιφέρεια για το μέλλον της, έτσι ώστε στη νέα προγραμματική περίοδο να είμαστε έτοιμοι οι μελέτες αυτές να χρηματοδοτηθούν και να ενταχθούν αυτά τα έργα χωρίς καθυστέρηση. Λοιπόν, η δράση στο θέμα του πολιτισμού, καταρχάς να αρχίσουμε από το γεγονός ότι είναι ευτύχη με αυτή τη φορά που ξεκινούν οι προτάσεις της περιφέρειας με προτάσεις για ορίμανση έργων. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, γιατί έλειπε από την προηγούμενη φορά.
πριν την υλοποίηση κάποιων εργασιών σε οποιοδήποτε μνημείο, απαιτούνται να γίνουν οι απαραίτητες μελέτες. Οπότε θα έχουμε αυτή τη δυνατότητα, αυτή τη φορά, να οριμάσουμε τα έργα πριν την έναρξη της περίοδου υλοποίησής τους. Οι προτάσεις της εφορίας μας όσον αφορά στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης παραμένουν οι ίδιες που είχαμε και για το τρέχον ΕΣΠΑ, το οποίο θα ξεκινήσει άμεσα, καθώς η υποχρηματοδότηση που χαρακτηρίζει αυτή την περίοδο τα έργα πολιτισμού δεν επιτρέπει να ενταχθούν οι προτάσεις μας που είχαν γίνει ήδη. Αφορούν λοιπόν στην ολοκλήρωση της ανάδειξης του αρχαιολογικού χώρου Ιαννής, στην ολοκλήρωση του κάστρου Σερβίων, καθώς είναι δύο έργα που θα ενταχθούν τώρα στο πρόγραμμα όχι, ωστόσο δεν θα ολοκληρωθούν, τμήματος μόνο θα μπει, άρα θα υπάρξει πρόταση και για το επόμενο ΕΣΠΑ. Θα υπάρξει πρόταση επίσης για τα δύο αρχοντικά της Χιάτιστας, Τζόνου και Νεραντζόπουλου, που είναι σχεδόν όριμα και τα δύο έργα. Επίσης για αποκατάσταση των Βυζαντινών ναών της Ιαννής, που έχουν σοβαρά προβλήματα. Υπήρχε πρόταση από εμάς, η οποία θα επανέλθει επίσης για τον Άγιο Δημήτριο Γρατσάνης του Βελβεντό και την Παναγία Φρουρίου. Είναι μνημεία που έχουν προβλήματα από το σεισμό ακόμα και δεν υπάρχει χρηματοδότηση. Προχωρούν κάπως οι μελέτες, αλλά δεν υπάρχει χρηματοδότηση υλοποίησής τους. Υπάρχουν θέματα συντήρησης τοιχογραφιών σε διάφορους ναούς. Έχουμε έτοιμες μελέτες, ας πούμε για ναούς της Βλάστης. Θα μπορούσε να είναι η πρότασή μας και αν δεν προκύψει κάτι άλλο θα είναι. Ο κεντρικός ναός της Βλάστης που γίνεται τώρα οι μελέτες με την βοήθεια της Μητρόπολης. Αυτά και πολλές άλλες και ανάδειξη μνημείων στη Σιάντιστα, τρέχουν κάποιες μελέτες, προσπαθούμε, αλλά είναι το θετικό, όπως είπαμε, ότι θα υπάρξει χρηματοδότηση των μελετών ώστε να οριμάσουν τα έργα και να ενταχθούν. Θα γυρίσουμε σελίδα στο δελτίο μας και θα δούμε μία είδηση από την Πτολεμαϊδα και τις δράσεις της τοπικής κινηματογραφικής ομάδας. Υπάρχει μία επανεκκίνηση της κινηματογραφικής ομάδας. Κινηματογραφική ομάδα Πτολεμαϊδας. Έχουμε δουλειά μπροστά μας και έχουμε προβολές μπροστά μας. Καλησπέρα. Έχουμε μία σειρά από δράσεις, δραστηριότητες προβολών κινηματογραφικών, αλλά θα κάνουμε και συνδυασμούς και με άλλες τέχνες και με άλλους φορείς. Συγκεκριμένα αρχίζουμε τώρα στις 5 Δεκεμβρίου, την Τετάρτη, με μία σειρά προβολών από το Φεστιβάλ Δράμας. Είναι ταινίες μικρού μήκους, με ελεύθερη είσοδο, όπου θα παρουσιάσουμε τις διακεκριμένες ταινίες και τις βραβευμένες. Θα είναι αρκετές ώρες, από τις 7 έως και αργά 11, μπορεί 11.30. Οπότε θα είναι μία πολύ καλή παρουσίαση του τι καλύτερο υπάρχει σήμερα στη μικρού μήκους ταινία. Πού θα γίνουν αυτές τις προβολές, πού κανείς μπορεί να απευθυνθεί? Ναι, αυτές θα γίνουν στο Πνευματικό Κέντρο, Τετάρτη 5 Δεκεμβρίου. Όμως έχουμε και μία σειρά άλλη σχεδίων για πιο αραιές προβολές, όμως θα είναι με συνδυασμό και συνεργασία φορέων, συνδυασμός άλλων τεχνών παράλληλα, όπου θα συνεννόμαστε από πριν για να παρουσιάσουμε κάποια θέματα. Θα είναι και η τέχνη μέσα, θα είναι και ο λόγος, θα είναι και οι ομιλητές. Συγγνώμη. Ανάλογα κάθε φορά τι θέμα θα προκύπτει. Ήδη έχουμε τώρα εδώ κάποιους συλλόγους της περιοχής που έχουμε μιλήσει. Ζητάτε σαν κινηματογραφική ομάδα τη συνέργεια των φορέων, των πολιτών? Ναι. Έχουμε ήδη ζητήσει και από φορείς, κοινωνικούς φορείς όπως του Δήμου, το Κοινωνικό Κέντρο, το Κέντρο Κοινότητας, συγγνώμη. Συλλόγους όπως το Σύλλογο Ποντίων, Μικρασιατών, είμαστε σε επαφή με τους στρατιώτες και θα ζητάμε τη βοήθειά τους σε θέματα που είναι πιο εξοικειωμένοι, πιο οργανωμένοι, όπως παράλληλα θα κάνουμε και κοινωνικά ζητήματα ή θέματα εκπαίδευσης που θα απευθύνονται σε παιδιά και εκεί θα χρειαστούμε τη βοήθεια ανθρώπων που έχουν ασχοληθεί, μπορεί να είναι εκπαιδευτικοί, μπορεί να είναι απλώς γονείς που θα έχουν διάθεση και χρόνο, όπου θα μας προτείνουν και θα μας συμβουλέψουν με ποιο τρόπο και ποια ζητήματα θα ήταν καλό να απευθυνθούμε στα παιδιά. Πάμε τώρα σε αθλητικές μας ειδήσεις. Θα ξεκινήσουμε με το ποδόσφαιρο και τα αποτελέσματα των αγώνων που έγιναν στη Δυτική Μακεδονία. Στην τρίτη εθνική κατηγορία, στον δεύτερο όμιλο, το Αγκάθι το είχε ο Μιλητέας Μιλίτης και τσίμπησε την νίκη Αγκαθιάς, παίρνοντας σημαντικό βαθμό εκτός έδρας. Η Αγκαθιά προηγήθηκε 1-0 με τον Σούκια για να ισοφαρίσει η Μελίτη σε 1-1 με τον Πατμά.
Προσπαθεί, αλλά δεν μπορεί να σηκώσει κεφάλι ο Ερμής, που γνώρισε βαριά εντός έδρας ήττα από τη Βέρεια με σκορ 0-4. Τα γκολ πέτυχαν στο 8 και στο 16 ο Κανούλας, στο 45 ο Μπλέτσας και στο 48 ο Μιλωνάς. Στον τρίτο όμιλο ασταμάτητος μοιάζει να είναι ο αίτητος μακεδονικός Φούφα, που ξεπέρασε με επιτυχία και το εμπόδιο της Παραμυθιάς με σκορ 3-1 και άνοιξε έτσι τη διαφορά από την έκπληξη του τρίτου ομίλου με Αλέξανδρο Καλλιθέας. Οι Πτολεμαϊδιώτες ήταν καλύτεροι σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού και προηγήθηκαν 3-0 με γκολ του Τακίδη και 2 του Καλογιαννίδη. Το γκολ της τιμής για το Σούλη σημείωσε στο τελευταίο δεκάλεπτο ο Νούγιας. Με ένα γκολ από τα αποδυτήρια και ένα στα χασομέρια του παιχνιδιού, ο Μέγας Αλέξανδρος λήγησε την αντίσταση του μακεδονικού Σιάτσιτας και βρέθηκε μόνος στη δεύτερη θέση της βαθμολογίας του τρίτου ομίλου. Η Σιάτσιτα πάλιψε το παιχνίδι, ισοφάρισε προσωρινά σε 1-1, αλλά για άλλη μία φορά γνώρισε την ήττα στις λεπτομέρειες. Η Καλλιθέα προηγήθηκε 1-0 στο πρώτο λεπτό με τον Παπαδόπουλο για να ισοφαρίσει η Σιάτσιτα στο 79 με τον Μούστα. Το γκολ της νίκης για τους γηπεδούχους είδε στο 90 με τον Νικολόπουλο. Άλλη μία ήττα για τα νεανικά γρεβενά αεράτα μέσα στον Κρόνο Αργυράδων. Τα γκολ πέτυχαν 27 Βλάσης, 51 και 69 Μουζακίτης, στο 66 Χάρτσιας και στο 88 Κουκουτάρας. Να δούμε τα αποτελέσματα στον δεύτερο όμιλο πρώτα, ένατη αγωνιστική, ΠΑΟ Κουφαλίων Εδεσαϊκός 0-4, Γιαννιτσά Αγροτικός Αστέρας 1-1, Νίκη Αγκαθιάς Μελιτέας Μελίτης 1-1, Μακεδονικός Ολυμπιακός Κιμήνων 0-1, Ερμής Αμιντέου Βέρεια 0-4, Τρίγλια Άρης Παλαιχωρίου 0-1, Αλμαπός Αριδέας Λαγκαδάς 0-0. Στην βαθμολογία Άρης Παλαιχωρίου 21 βαθμούς, από 17 Νίκη Αγκαθιάς και Αγροτικός Αστέρας, Τρίγλια και Βέρεια στους 15, 14 βαθμούς Ολμαπός Αριδέας, Γιαννιτσά στους 13, από 11 Μακεδονικός και Εδεσαϊκός, Ολυμπιακός Κιμήνων 10, Λαγκαδάς 9, ΠΑΟ Κουφαλίων 6 βαθμούς, Μελιτεύς Μελίτης 5, Ερμής Αμιντέου 3 βαθμούς. Από ένα αγώνα λιγότερο έχουν ο Μελιτέας Μελίτης και ο Εδεσαϊκός. Επόμενη αγωνιστική, Γιαννιτσά ΠΑΟ Κουφαλίων, Εδεσαϊκός Νίκη Αγκαθιάς, Αγροτικός Αστέρας Μακεδονικός, Μελιτέας Μελίτης Ερμής Αμιντέου στο ντέρμπι της Φλόρινας, Ολυμπιακός Κιμήνων Τρίγλια, Βέρεια Λαγκαδάς, Άρης Παλαιχωρίου Αλμαπός Αριδέας. Στον τρίτο όμιλο, Μακεδονικός Φούφα Σούλη Παραμυθιάς 3-1, Θρίαμβος Σερβιανών Ναυπακτιακός 2-0, Μέγας Αλέξανδρος Καλλιθέας Μακεδονικός Σιάτσιτας 2-1, Κρόνος Αργυράδων Γρεβενά Αεράτα 4-1, Τηλικράτης Λευκάδας Φλωριάδας 1-0, Θεσπρωτός Λευκήμη 1-1. Ρεπό ο Αχαίρων Καναναγίου. Στη βαθμολογία Μακεδονικός Φούφα 21 βαθμούς, Μέγας Αλέξανδρος Καλλιθέας 16, από 15 Ναυπακτιακός Αστέρας και Λευκήμη, Τηλικράτης Λευκάδας 14, Κρόνος Αργυράδων 13, Θεσπρωτός 12, Σούλη Παραμυθιάς 10 βαθμούς, Αχαίρων Καναλακίου 8, στους 7 Θρίαμβος Σερβιανών, Μακεδονικός Σιάτσιτας 2, 1 βαθμό τα Γρεβενά Αεράτα και μείον 1 βαθμό η Φλωριάδα. Επόμενη αγωνιστική, Θρίαμβος Σερβιανών, Μακεδονικός Φούφα, Σούλη Παραμυθιάς, Μέγας Αλέξανδρος Καλλιθέας, Ναυπακτιακός Κρόνος Αργυράδων, Γρεβενά Αεράτα, Τηλικράτης Λευκάδας, Αχαίρων Καναλακίου Λευκήμη, Φλωριάδα Θεσπρωτός, Ρεπό ο Μακεδονικός Σιάτσιτας. Θα μείνουμε στο ποδόσφαιρο για να παρακολουθήσουμε στο σημείο αυτό τα αποτελέσματα των αγώνων στα πρωταθλήματα των ΕΠΣ όλων των νομών της Δυτικής Μακεδονίας. Στην ΕΠΣ Κοζάνης 4 άση, 2 διπλά και 1 χ είχαμε στην 11η αγωνιστική της Α κατηγορίας. Σημειώθηκαν 21 γκολ. Ντόρτια η Κοζάνη στο πρωτοχώρι, 6 ροπαλιές η ΕΠΣ στον Ηρακλή. Κέρδισε και έμεινε μόνο στην τρίτη θέση ο Τιτάν. Τρίποντο και ανεβαίνει ο ΠΑΟ Κύλων. Παλικαρίσιο διπλό ο Ατρόμητος, δεύτερη σερή νίκη και βαθιά βαθμολογική ανάσα. Τα μοιράστηκαν όλα ΑΕΚ και Χαραυγή. Επέστρεψε στις νίκες στο Πατερό. Να δούμε τα αποτελέσματα. Ενδέκατη αγωνιστική. Μακεδονικός Κοζάνης Ατρόμητος Τολεμαϊδας 0-1. ΑΕΚ Κοζάνης Μέγας Αλέξανδρος Χαραυγής 2-2. ΑΕΠ Καραγιανίων Ακαδημία Ερακλή Τολεμαϊδας 6-0. Κένταυρος Πρωτοχωρίου Κοζάνη 0-4. ΠΑΟ Κύλων ΑΟΚΡΟΚΟΥ 2-0, Εθνικός Βατερού Ακαδημία Βοΐου 1-0, Τιτάν Σερβίων Γαλατινή 2-1.
Στη βαθμολογία η Κοζάνη 33 βαθμούς, ΑΕΠ Καραγιανίων 30, Τιτάν Σερβίων 22, ΑΟ Κρόκου 19, από 14 Μακεδονικός Κοζάνης και ΠΑΟ Κύλων, στους 13 Μέγας Αλέξανδρος Χαραυγής και Εθνικός Βατερού, 12 βαθμούς η ΑΕΚ Κοζάνης, Ατρόμητος Πλεμαϊδας 11, Ακαδημία Βοΐου 10, 9 βαθμούς η Γαλατινή, στους 8 η Ακαδημία Ερακλή Πλεμαϊδας και 5 βαθμούς ο Κένταβρος Πρωτοχωρίου. Από έναν αγώνα λιγότερο έχουν η Ακαδημία Βοΐου, ο Κένταφος Πρωτοχωρίου, η Γαλατινή και ο Μακεδονικός Κοζάνης. Τα παιχνίδια αυτά θα διεξαχθούν την Τετάρτη που μας έρχεται. Επόμενη αγωνιστική, η 12η, ΑΕΚ Κοζάνης, ΑΕΚ Καργιανίων, Ακαδημία Ερακλή Τολεμαΐδας, Κένταφος Πρωτοχωρίου, Μέγας Αλέξανδρος Χαραυγής, ΠΑΟ Κύλων, Κοζάνη Εθνικός Βατιερού, ΑΟ Κρόκο Μακεδονικός Κοζάνης, Ακαδημία Βοΐου Γαλατινή, Ατρόμητος Τολεμαΐδας, Τιτάν Σερβίων. Στη Β' κατηγορία, στον πρώτο όμιλο, σημειώθηκαν 23 γκολ στην ένατη αγωνιστική. 4 νίκες εντός έδρας, η μία στα χαρτιά. Μία ισοπαλία και ένα διπλό. Ισόπαλο του ντέρμπι, Εανίδη Βαδερό. Νίκησαν και πλησιάζουν στην κορυφή το Βερβεντό και το Κλήτος. Σκαρφαλώνει στη βαθμολογία η Άνω Κόμη. Να δούμε τα αποτελέσματα. Βερβεντό πρόοδος μεταξύ 5-1. Αλιάκου Νιανής, Αναγέννηση Βαδερού 1-1. Έας Μικροβάλτου. ΑΕΚ Ανιδίων 3-2, Κεραυνός Πετρανών, ΜΑΠΣ Αγίας Παρασκευής 1-6, Αστραπή Κλήτου, Ερμής Βετονορέματος 2-1, Άνω Κόμη Απόλλων Αυλών 3-0, Άνευ Αγώνα. Στη βαθμολογία, ο Αλιάκο Νεανής πρώτος, 23 βαθμούς, στους 20 Αναγέννηση Λιβαδερού, από 19 Βελβεντό και Αστραπή Κλήτου, στους 17 Άνω Κόμη, Ερμής Πρατανορέματος 15, από 10 ΑΕΚ Ανιδίων και ΜΑΠΣ Αγίας Παρασκευής, στους 9 πρόοδος Μεταξά και Έας Μικροβάλτου, χωρίς βαθμό ο Κεραυνός Πετρανών και ο Απόλλων Αυλών που αποβλήθηκε από το πρωτάθλημα. Από ένα αγώνα λιγότερο έχουν οι πρόοδος Μεταξά και ο Έας Μικροβάλτου. Επόμενη αγωνιστική, Έας Μικροβάλτου Αλιάκου Νιάνης, Αναγέννηση Λιβαδερού, Κεραυνός Πετρανών, ΑΕΚ Ανιδίων Βελβεντό, ΜΑΠΣ Αγίας Παρασκευής, Αστραπή Κλήτου, πρόοδος Μεταξά, Άνω Κόμη, Ερμής Πετρανορέματος, Απόλλων Αυλών. Στον δεύτερο όμιλο, σημειώθηκαν 15 γκολ, 3 νίκες γηπεδούχων και 2 φιλοξενουμένων στην 10η αγωνιστική. Το βιολί του ο Ιορδαϊκός 8 στα 8, τρίποντο και στρογγυλοκάθισε στην δεύτερη θέση η Άρδασα. Ανεβαίνει ο Περδίκας. Αναβλήθηκε λόγω Μίχλης το παιχνίδι Πολύμηλος Καλαμιά. Να δούμε τα αποτελέσματα. 10η αγωνιστική, πρόοδος Κομινών, Δανάη Κοζάνης 0-2, ΑΕ Περδίκα, Ακρίτες Κοζάνης 2-0, Δόξα Μικροκάστρο, Ελπίδες ΑΕΚ 3-0, Φυσίγμα Ιορδαϊκός, Δόξα Βερμίνου Πύργων 3-1, Δάφνη Πολυμήλου, ΑΕ Καλαμιάς, αυτό το παιχνίδι αναβλήθηκε, Βυζαντινός Αετός, Μέγας Αλέξανδρος Άρδασας 1-3, Ρεπό το Βέρμιο Καρδιοχωρίου. Στη βαθμολογία, Φυσίγμα Ιορδαϊκός 24 βαθμούς, Μέγας Αλέξανδρος Άρδασας 21, ΑΕ Περδίκα 20, στους 19 η Καλαμιά, 16 βαθμούς Βέρμιο Καρδιοχωρίου, Δανάη Κοζάνης 13, Δόξα Μικροκάστρο 12, 10 βαθμούς Δάφνη Πολυμήλου, Βυζαντινός Αετός, πρόοδος Κομινών 9 βαθμούς, από 5 Δόξα Βερμίου Πύργων και Ελπίδες ΑΕΚ, Ακρίτες Κοζάνης 1 βαθμό. Από ένα αγώνα λιγότερο έχουν η ΑΕΚ Καλαμιάς και ο Φύσιγμα Ιορδαϊκός, 2 αγώνες λιγότερους έχει η Δάφνη Πολυμήλου. Επόμενη αγωνιστική, 11η, ΑΕΚ Καλαμιάς Μέγας Αλέξανδρος Άρδασας, Δόξα Βερμίου Πύργων, Δάφνη Πολυμήλου, Ακρίτης Κοζάνης, Ακαδημία Ιορδαϊκός, Δανάη Κοζάνης, Βέρμιο Καρδιοχωρίου, Ελπίδες ΑΕΚ, ΑΕ Περδίκα, Πρόοδος Κομινών, Δόξα Μικροκάστρου, Ρεπό, ο Βυζαντινός Αετός. Στην τρίτη κατηγορία, η μέρα φιλοξενούμενων, η έκτη αγωνιστική. Σημειώθηκαν 3 διπλά και ένα άσος. 17 φορές μάζεψαν οι τερματοφύλακες στην μπάλα από τα δίκτυα. 6 στα 6 και τρένο το δρέπανο. Συνεχίζει αίτητο. Έπιασε κορυφή και η Κεσαριά. Νίκησε και ανεβαίνει στη βαθμολογία η Γεράτηρα. Να δούμε τα αποτελέσματα. Ηρακλής Δρεπάνο δράση του Βιλίου 4-0. Κοζάνη 2004. Αναγέννηση Γεράτηρας 1-2. Πόντι Μεσοβούνου. ΑΕ Κεσαριά Κύπρου Σπάρτου 2-4. Μέγας Αλέξανδρος Λευκοπηγής. Αναγέννηση Αργύρου 1-3. Στη βαθμολογία Ηρακλής Δρεπάνου και ΑΕ Κεσαριά Κύπρου Σπάρτου 15 βαθμούς, στους 12 Αναγέννηση Ιεράτερας, 10 δράσεις του Λιλίου, 9 η Κοζάνη 2004, χωρίς βαθμό Πόντι Μεσοβούνου και Μέγας Αλέξανδρος Λευκοπηγής, μείον 2 η Αναγέννηση Αργύρου. Από ένα αγώνα λιγότερο έχουν η Αναγέννηση Ιεράτερας και ο Ηρακλής Δρεπάνου. Επόμενη αγωνιστική, Αναγέννηση Ιεράτερας, ΑΕΚ Κεσαριάς Κύπρου Σπάρτου, Αναγέννηση Αργύρου,
Πόντι Μεσοβούνου, Δράση Σωτηρίου Κοζάνη 2004 και Ηρακλής Δρεπάνου, Μέγας Αλέξανδρος Λευκοπηγής. Στους όμορους νομούς ξεκινάμε από την ΕΠΣ Γρεβενών, βροχή έπεφταν τα γκολ. Στον πρώτο όμιλο έβγαναν τα εξάσφαιρα Πυρσός και Μιλιά. Πέρασε το εμπόδιο των Ποντίων η Καλλιράχη. Να δούμε τα αποτελέσματα. 8η αγωνιστική. Φας Πυρσός Αϊκοκοινιάς 6-0. Αλιάκμων Κιβωτού Άρης Μιλιάς 0-6. Κτηνοτροφικός Αστέρας Καλλιράχης. ΑΕ Ποντίων 2-1. Κεραυνός Μεγάρο Αμυγδαλιά 3-3. Στη βαθμολογία Πυρσός 24 βαθμούς. 21 Κτηνοτροφικός Αστέρας Καλλιράχης. Άρης Μιλιάς 16. Η Πόντι 12 βαθμούς. Από 10 Κοκκινιά και Κεραυνός Μεγάρου, 4 βαθμούς η Αμυγδαλιά, χωρίς βαθμό, Αλιάκμων και Βωτού. Στον δεύτερο όμιλο λήγησε την αντίσταση του νεοχωρίου η Σιρήνα και συνεχίζει πρώτη με 5 βαθμούς διαφορά από τον δεύτερο στη βαθμολογία Καμμονιακό. Να δούμε τα αποτελέσματα. 8η αγωνιστική στον δεύτερο όμιλο. ΑΟ Σιρήνα Νεοχώρη 1-0. Καμβουνιακός Δεσκάτης Κνίδη 3-1. Άρης Κερπερού Παλιουριά 3-5. Δήμητρα Τριφυλιακός 1-7. Στη βαθμολογία Σιρήνα 21 βαθμούς, Καμβουνιακός Δεσκάτης 18, Νεοχώρη 12, Κνίδη 11, από 9 Καρπερό και Παλιουριά, Τριφυλιακός 6 βαθμούς, χωρίς βαθμό η Δήμητρα. Στην ΕΠΣ Καστοριάς με νίκη των πρωτοπόρων ολοκληρώθηκε η 10η αγωνιστική του πρωταθλήματος της Α κατηγορίας. Να δούμε τα αποτελέσματα. Νταϊλάκη Πεντάβρυσος 5-0, ΑΕΒΙΤΣΙΟΥ Ηρακλής Πολυκάρπης 1-6, Δόξα Κοριτσού Ομόνια Βογατσικού 0-0, Κρόνος Αέγραμμο Χωρίων 1-1, ΑΟ Κάστορ Παναργιακός 0-4, Αστραπή Μεσοποταμίας Γράμμος Μαυροχωρίου 2-1, Ρεπό η Δόξα Μπελοκύπρο. Στη βαθμολογία Αστραπή Μεσοποταμίας 25 βαθμούς, 22 ο Παναργιακός, Νταϊλάκη και Ηρακλής Πολυκάρπης 17, στους 16 Γράμμος Μαυροχωρίου, στους 15 Ομόνια Βογατσικού, 14 βαθμούς Αέγραμμο Χωρίων, Πεντάβρυσος 9, ΑΟ Κάστορ 8, από 7 ΑΕ Βιτσίου και Κρόνος, Δόξα Μπεροκήπων και Δόξα Κορισσού 5 βαθμούς. Τέλος στην ΕΠΣ Φλόρινας, δύσκολα ή εύκολα πέρασαν τα φαβορί στην ένατη αγωνιστική που διεξήχθη σε δύο δόσεις. Ρεπό είχε Καλλινίκη. Να δούμε τα αποτελέσματα. Μέγας Αλέξανδρος Φλόρινας Διαγόρας Βαρικού 4-2. Ηρακλής Αρμενοχωρίου Άρης Λόφων 0-3. Ατρόμητος Σιταριάς Πας Φλόρινας 0-2. Θύελλα Φιλότητα Μακεδονικός Αγίου Παντελεήμονα 1-5. Έας Αμοχωρίου Ακρίτης Αχλάδας 0-1. Ρεπό Ελλάς Άνω Καλλινίκης. Στη βαθμολογία Ελλάς Άνω Καλλινίκης 21 βαθμούς, από 17 Μακεδονικός Αγίου Παντελεήμονα και Πας Φλόρινας, στους 15 Άρης Λόφων και Μέγας Αλέξανδρος Φλόρινας, στους 10 Ακρίτας Αχλάδας, 9 βαθμούς Ατρόμητος Σιταριάς και Έας Αμοχωρίου, Διαγόρας Βαρικού 7, Ηρακλής Αρμενοχωρίου 5 βαθμούς και Θύελλα Φιλότητα 1 βαθμό. flashpavlatv.gr με την ταχύτητα του Flash. Ένας νέος χώρος στην Πτολεμαίδα. Φιγουρίνη Επίπνου. Ένα σύγχρονο κατάστημα με εύκολη πρόσβαση και πάρκινγκ. Υψηλή ποιότητα επίπλων, παιδικών επίπλων, στρωμάτων και φωτιστικών. Σε τιμές που σέβονται τον καταναλωτή. Φιγουρίνη Επίπνου. Στο τρίτο χιλιόμετρο Πτολεμαίδας Φλόρινας. Φτιαγμένο για εσάς. Μαγειρεύετε με υγραέριο. Ασφαλώς. Ζεσταίνεστε με υγραέριο. Ασφαλώς. Προσέχετε τι φιάλη ζητάτε. Ασφαλώς. Επειδή στο υγραέριο όλα πρέπει να γίνονται ασφαλώς, φιάλη υγραερίου Coral Gas. Η μόνη με ειδική εσωτερική βαλβίδα ασφαλείας για διπλή ασφάλεια. Επίσημος συνεργάτης για τη Δυτική Μακεδονία, Αφή Γεωργιάδη. Τεχνομπετόν ΑΕ. Έτοιμος κυρόδεμα. Προϊόντα Λατομείου. Εμπιστοσύνη μιας ολόκληρης ζωής με γερά θεμέλια. Ένα μεγάλο όνομα συνδεδεμένο με έργα πνοής. Βάζουμε γερά θεμέλια και στην οικοδομή σας. Οικοδομικά υλικά. Πορεία σιδήρου. Τεχνομπετών ΑΕ. Κοζάνη, Λάρισα, Νεάπολη Κοζάνης. Όμικρον Διαφημιστική. Ολοκληρωμένες υπηρεσίες διαφήμισης. Ισχύει η απόσυρση μόνο στην Opel Max Motors. Κερδίστε 3.000 ευρώ με απόσυρση του παλιού σας αυτοκινήτου αγοράζοντας ένα νέο Opel. Επισκεφτείτε την Opel Max Motors ΑΕΒΕ στο δεύτερο χιλιόμετρο Κοζάνης Λάρισας για περισσότερες πληροφορίες. Ισχύει για περιορισμένο αριθμό αυτοκινήτων.
Σαρδέλα Βακαλάου, το ψαρομαγειρίο της Κοζάνης. Μητροπολίτη Κωνσταντίου 1. Όλα μας τα νηφικά αγορά από 300 έως 600 ευρώ. For You, Μεγάλου Αλεξάνδρου 20, στην Κοζάνη. Μείνετε στον Flash καθώς ακολουθεί το δελτίο καιρού. Από εμάς, καλή σας νύχτα.